2. Δασκαλάκη Τάσος και τώρα λέει και τον 660 άλογα από Σέρες. Άρενα ελαστικά για τον γκολφ. Δεξιά. Δεν μπορώ να διακρίνω από εδώ. Σαν R888 μου φαίνονται, οπότε semi-street. Πολύ πιο βαρύ το γκολφ. Πιστεύω ότι είναι μπροστά, πολύ καλές οι αλλαγές. Θα περάσει στον αριστερό διάδρομο τον κόρφο κ. Αποστολίδης 14-6 με 155 χιλιόμετρα έξω το 2-4-18 μέτρο. Δεξιά ο κ. Δασκαλάκης θα συνεχίσει 14-7-150 με 2-3-18 μέτρο. Η κατηγορία